Καλώς ήρθατε στην εφαρμογή πληροφόρησης για επιχειρήσεις και σχετικούς φορείς του Skillscapes. Η εφαρμογή παρέχει μια σειρά από εργαλεία που είναι χρήσιμα για επιχειρήσεις και άλλους φορείς που δραστηριοποιούνται στον ευρύτερο τουριστικό τομέα, την ευκαιρία να δείτε συγκεντρωτικά δεδομένα από την αγορά εργασίας στον χώρο του τουρισμού σε όλες τις περιφέρειες της ελληνικής επικράτειας, αλλά και λειτουργίες δημοσίευσης και διαχείρισης θέσεων εργασίας. Για την εγγραφή σας, ακολουθείτε τα βήματα όπως παρουσιάζονται στο περιβάλλον της εφαρμογής. Δεν θα χρειαστείτε τίποτα περισσότερο από μία διεύθυνση email στην οποία έχετε πρόσβαση. Πάμε όμως να δούμε μαζί τις βασικές λειτουργίες της εφαρμογής. Στην αρχική σελίδα βλέπετε καρτέλες με όλες τις επιμέρους λειτουργίες και δεδομένα που παρέχει η εφαρμογή. Από την καρτέλα «Δημιουργήστε τον ψηφιακό φάκελο της επιχείρησής σας», μπορείτε να δημιουργήσετε το προφίλ της επιχείρησης ή του φορέα σας, συμπληρώνοντας τη φόρμα που παρέχετε. Αφού εισάγετε όλες τις πληροφορίες που επιθυμείτε, πατάτε «Αποθήκευση». Εάν θέλετε, μπορείτε να επιστρέψετε ανά πάσα στιγμή στο περιβάλλον αυτό και να εισάγετε περισσότερα στοιχεία ή να τροποποιήσετε το προφίλ σας. Πάμε να δούμε την καρτέλα «Μάθετε περισσότερα για το τι ισχύει στην αγορά εργασίας». Εδώ μπορείτε να δείτε συγκεντρωτικά δεδομένα για τα πλέον ζητούμενα επαγγέλματα στον χώρο του τουρισμού, να επιλέξετε ένα επάγγελμα και να δείτε πώς καταγράφεται η ζήτησή του αναπεριφέρεια, ή να επιλέξετε μια περιφέρεια και να δείτε τις πλέον ζητούμενες δεξιότητες σε αυτή, ή να επιλέξετε ένα επάγγελμα και να δείτε τις πλέον ζητούμενες δεξιότητες για αυτό, καθώς και πώς κατανέμεται η ζήτηση των δεξιοτήτων αυτού του επαγγέλματος για μια επιλεγμένη περιφέρεια. Επιπλέον, μπορείτε να δείτε τις τάσεις απασχόλησης ανά επάγγελμα και περιοχή. Η καρτέλα με τα εργαλεία για την ανάπτυξη της επιχείρησής σας δίνει τη δυνατότητα συμπλήρωσης ενός εργαλείου επιχειρηματικού Canva, το οποίο παρέχει το θεωρητικό υπόβαθρο του εργαλείου, online παιδεία εισαγωγής δεδομένων, αλλά και δείγματα από συμπληρωμένα εργαλεία. Επίσης, παρέχει πρόσβαση σε εργαλείο αυτοαξιολόγησης της περιβαλλοντικής, κοινωνικής και εταιρικής ικανότητας διακυβέρνησης, το οποίο σας επιτρέπει να δείτε πώς κατατάσσεται η επιχείρησή σας αναφορικά με τους τρεις τομείς του δείκτη ESG, Environmental, Social και Governance. Η καρτέλα αποτύπωσης της εικόνας διαχείρισης ανθρώπινων πόρων παρέχει ένα ερωτηματολόγιο αξιολόγησης της ωριμότητας της επιχείρησής σας αναφορικά με τη διαχείριση ανθρώπινων πόρων και το πώς αυτή κατατάσσεται ανάλογα με το επίπεδό της, καθώς και δυνατότητα online δημιουργίας ενός πλάνου προσλήψεων. Με την εφαρμογή για θέσεις εργασίας μπορείτε να εισάγετε θέσεις εργασίας που προσφέρονται από την επιχείρησή σας, να παρέχετε μια αναλυτική περιγραφή αυτών, να καθορίζετε τη διαθεσιμότητά τους στην εφαρμογή, αλλά και να προβάλλετε τις εκδηλώσεις ενδιαφέροντος που γίνονται από εργαζόμενους προς κάλυψη των προσφερόμενων θέσεων. Τέλος, μέσω της εφαρμογής μπορείτε να δείτε και τα βιογραφικά σημειώματα των υποψηφίων.